Καλημέρα και πάλι σε όλους. Πριν από λίγο τελείωσα την εκπομπή σχετικά με τον λόφο Παπούρα στο Καστέλι, στο Ηράκλειο, και αυτό που έχω να πω είναι ότι είπα θα συνεχίσω την εκπομπή και αυτό κάνω με μια διαφορετική προσέγγιση πάνω στο θέμα. Είναι εντυπωσιακό ότι το είπα και πριν στο βίντεο ότι αυτό εδώ το μνημείο, όπως όλα δείχνουν, μοιάζει να είναι ξαδερφάκι, μακρινός απόγονος, συγγενής του Γκιομπέγκλι Τέπε. Και η αλήθεια είναι ότι αν κάποιος καθίσει και δει μέχρι και Ancient Aliens ή αν δει σοβαρές αρχαιολογικές εκπομπές, αν δει, τι να πω, YouTube, έτσι, ή αν δείτε ξένα ντοκιμαντέρ, θα παρατηρήσετε κάτι απίστευτο. Τα πάντα πλέον περιστρέφονται γύρω από την Ούρφα, την Σανλιούρφα, το Καραχάν Τεπέ, το Μπογάζκιοι, το Γκιομπέγκλι Τέπε, δηλαδή αυτές τις πανάρχαιες περιοχές της Μεσοποταμίας. Γιατί αυτό ήταν ουσιαστικά, Ανατόλια, Μεσοποταμία. Και είναι τρελό και εντυπωσιακό το γεγονός ότι αυτό που λέει και ο τίτλος μου, ότι ξεφτιλιζόμαστε, και ναι αδερφέ, ξεφτιλίζεσαι, πραγματικά το λέω, ότι ξεφτιλίζεσαι. Ξεφτιλίζεσαι παγκοσμίως. Και δεν ξέρω αν μπορούν, δεν ξέρω αν έχουν την ικανότητα να το καταλάβουν αυτό, πέραν των όποιων επιχειρηματικών στερεοτύπων υπάρχουν εκεί έξω, ότι ρε θετικέ, ξεκόλα τώρα μιλάμε για μπίζνα, μιλάμε για λεφτά. Οι Τούρκοι τώρα δεν είχαν εκεί πέρα να κάνουν αεροδρόμιο, στο Γκιομπέγκλι Τέπε, δεν είχαν να κάνουν αεροδρόμιο. Εμείς εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με επιχειρηματίες, με Ινδούς, με Αμερικάνους, με τον ΝΑΤΟ, με αυτούς, ξεκόλα. Είναι δηλαδή, είναι για το καλό μας, είναι για το συμφέρον μας. Δεν θα σου πω τίποτα, δεν θα πάω πάσο. Δεν θα σου πω τίποτα. Βασικά πάω πάσο όντως. Σε αυτό το επιχείρημα που λες, επειδή είμαστε και σύμμαχοι με το Ισραήλ, χρειαζόμαστε την Μεσόγειο θάλασσα, χρειαζόμαστε αμερικανικά αεροπλανοφόρα στην περιοχή, όλα αυτά δεν είμαι χαζός. Το ξαναλέω, είμαι έξυπνος, τα καταλαβαίνω όλα. Αλλά ξεφτιλιζόμαστε παγκοσμίως. Γιατί το λέω? Γιατί πριν καν προλάβουμε, προσέξτε το αυτό, πριν καν προλάβουμε να μάθουμε τι παίζει, πριν καν μπορέσουν καλά να γίνουν δημοσιεύσεις σε έγκριτα επιστημονικά αρχαιολογικά περιοδικά παγκοσμίου φήμης, έρχονται και το θάβουν. Αυτό δεν γίνεται. Και αν πούνε ότι δεν θα το θάψουμε ακριβώς, εντάξει μωρέ, θα γίνουν κάποιες παρακείμενες εργασίες, παύλα εγκαταστάσεις, και θα κοιτάξουμε όσο μπορούμε να το προστατέψουμε. Δεν σε πιστεύω, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνεις αυτό. Δεν είμαι κατσαπιάς. Δεν είμαι χαζός. Δεν έχω χαμηλό IQ. Είμαι έξυπνος άνθρωπος. Καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Καταλαβαίνω τι γίνεται. Να σου πω τι γίνεται. Στο δαχτυλάκι δεν μπορείς να φτάσεις ούτε τον νεότουρκο. Αυτόν που έχεις απέναντί σου και συνεχώς κερδίζει έδαφος σε διπλωματικό επίπεδο, σε πολιτικό επίπεδο, σε τεχνολογικό επίπεδο, σε επιχειρηματικό επίπεδο, σε οικονομικό επίπεδο. Γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, πιστεύετε? Γιατί συμβαίνουν? Γιατί έχουν καταφέρει οι Τούρκοι, φιλέ, οι Τούρκοι, και να μιλήσουμε με καλούς σωστούς όρους. Ποιοι Τούρκοι ρε φίλε? Οι Τούρκοι είναι στο Αζερμπαϊτζάν, στο Ουσμπεκιστάν και σε χώρες της Ασίας. Αυτοί εδώ είναι όλοι γενιτσαρέοι. Οι μισοί είναι Έλληνες. Οι μισοί είναι Άραβες από τη Συρία και άλλες λοιπές αραβικές χώρες, και οι μισοί είναι γενιτσαροί. Δικοί μας είναι. Λοιπόν, πώς τα καταφέρνουν, πιστεύετε εσείς, αυτοί οι άνθρωποι εκεί, οι γενίτσαροι, έτσι, και είναι νούμερο ένα και έχουν καταφέρει ολόκληρος ο πλανήτης να μιλάει σήμερα για τον Γκιομπέγκλι Τέπε? Μιλάμε για την πιο τρομερή ανάδειξη που έχει γίνει ποτέ, για την πιο τρομερή αρχαιολογική ανάδειξη, αρχαιολογική παύλα ιστορική ανάδειξη ενός μνημείου που έχει γίνει ποτέ. Και για να σας τα κάνω λίγο τα πράγματα πιο λιανά, γιατί πολλοί από εσάς δεν θα ασχολείστε με την αρχαιολογία. Μέχρι στιγμής στο Γκιομπέγκλι Τέπε ξέρετε πόσο ποσοστό έχει ανασκαφτεί? Πόσο λέτε? 80%, 90%, 70%? Κάποιοι κάνουν λόγο ούτε για το 10%.
ούτε για το 10%. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Υπάρχουν δηλαδή και άλλα πολλά μνημεία κάτω από το Göbekli Tepe, τα οποία μέχρι και σήμερα παραμένουν υπομονετικά να βγουν στην επιφάνεια, και δεν χρειάζεται να σας πω τι θα μπορούσε ενδεχομένως να γίνει αν ένα από αυτά έμοιαζε με το έβριμα στον λόφο Παπούρα. Γιατί μιλάμε μόλις για το 10%, αν έχει γίνει η ανασκαφή του. Αυτό που μέχρι σήμερα προκύπτει από σοβαρές αρχαιολογικές έρευνες είναι ότι πρόκειται για αρχαιοαστρονομικά ευρήματα στο Göbekli Tepe, πρόκειται για φαλικά ευρήματα, πρόκειται για οφιούχα, τα λέω σωστά, ευρήματα. Έχουμε και τη λατρεία του Όφεως, έχουμε τη λατρεία της μητέρας γης, πάνω κάτω όλα αυτά συνδέονται. Τι μου θυμίζουν όλα αυτά, Εμένα μου θυμίζουν λίγο πολύ όλα αυτά τη λατρεία της Γείας στην Κρήτη. Δεν μοιάζει καταπληκτικά όλο αυτό το πράγμα? Μοιάζει. Υπάρχει όμως μια διαφοροποίηση. Πρώτον, τα ευρήματα στο Göbekli Tepe, για λόγους που δεν μπορούμε να καταλάβουμε και δεν μπορούμε να ξέρουμε, είναι μεγαλυθικά. Που σημαίνει τι? Ότι οι πέτρες που είναι οι όρθιες ζυγίζουν τόνους. 2 τόνους, 3 τόνους, 5 τόνους, 10 τόνους. Κάποιες ζυγίζουν πάρα πολλούς τόνους. Φαίνονται να έχουν κατασκευαστεί με μια τεχνολογία που χάθηκε στη συνέχεια. Τεχνολογία, τεχνογνωσία που θες να πεις χάθηκε, θες να πεις υποχώρησε. Ακόμα καλύτερα. Αλλά αναδύεται ξανά εδώ, στην Κρήτη, σε αυτό το μοναδικό ευρωπαϊκό και ελληνικό έβριμα. Καταπληκτικό, δεν είναι? Και θα επαναλάβω ότι δυστυχώς για μας που αγαπάμε την αρχαιολογία και τον τόπο μας, εντάξει, ξεφτυλιζόμαστε, να το πούμε και έτσι. Εντάξει, αγαπητοί μου μενδώνη, τι να κάνουμε? Ξέρω ότι σε πιέζουν και εσύ ένας άνθρωπος είσαι, δεν είσαι τέρας με χαυλιόδοντες. Ξέρω ότι σε πιέζουν και σένα. Ένας απλός άνθρωπος είσαι σε μια θέση να υποχωρήσεις. Το ΚΑΣ επίσης με μόνο μία αρνητική ψήφο, παιδιά. Το είδαμε αυτό. Το είδαμε, δεν ξέρω αν το είδαμε αυτό. Μόνο μία αρνητική ψήφο είχε. Και δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομα της κυρίας. Κάτσε λίγο, γιατί τώρα μου βγάζει διαφημίσεις εδώ πέρα. Θέλω λίγο να δω αν μπορέσω να βρω το όνομα της μίας κυρίας η οποία ψήφισε εναντίον. Μόνο μία. Όποιος το έχει το όνομα ή όποιος μπορεί να το βρει και να το εντοπίσει, γράψτε το μου λίγο στο live chat, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το εντοπίσω. Έχω μπροστά μου ένα άλλο άρθρο, εντάξει, το οποίο όμως είναι από το Βήμα, έτσι, και αναφέρει τα 114 άτομα οι οποίοι είναι Έλληνες και ξένοι κορυφαίοι αρχαιολόγοι που υπέγραψαν, λέει, επιστολή στις 7 Ιουλίου προς το Υπουργείο Πολιτισμού, κάνοντας λόγο για πιθανή παράβαση του νέου αρχαιολογικού νόμου 4858 του 2021 και αλλίωση της αυθεντικότητας του πολιτιστικού τοπίου. Βέβαια, τώρα ξέρεις, αν μπορούσα από τη μία την γωνία έτσι να μου μιλήσει, ένας θα μου πει, ρε εσύ, πρόσεξε τώρα, μην τα λες αυτά, γιατί διακυβεύονται εκατομμύρια. Το καταλαβαίνω αυτό που λες, ότι παίζονται εκατομμύρια σίγουρα. Και σίγουρα φυσικά το αεροδρόμιο στο Ηράκλειο θα φέρει εκατομμύρια τουρίστες. Ναι, το καταλαβαίνω, δεν είμαι ο πιστοδρομικός, φίλε. Τα καταλαβαίνω όλα. Σε καταλαβαίνω, σε κατανοώ. Έχεις και εσύ εκεί πέρα στην καρέκλα σου το δίκαιό σου.
Πιέζεσαι, κάνεις, ράνεις, είτε είναι αυτό το Κάς, είτε είναι η Μενδώνη. Σας καταλαβαίνω, παιδιά, πραγματικά όλους. Σας καταλαβαίνω, γιατί και εσείς, επαναλαμβάνω, είσαστε άνθρωποι. Έτσι. Ναι, και ξέρω πώς δρούν συνήθως και τα επιχειρηματικά τα συμφέροντα και οι ολιγάρχες και οι αριστοκράτες και όλοι αυτοί, μπλα μπλα μπλα. Ξέρω τι κάνουν και ξέρω φυσικά και τι μεθόδους χρησιμοποιούν. Μάλιστα, το είδαμε και τελευταία στο κανάλι μου. Το τι μεθόδους χρησιμοποιούν όταν θέλουν να σε εξαφανίσουν, να σε μηδενίσουν, να σε μειώσουν. Το είδαμε και στο κανάλι μου τελευταία. Τι λέτε, το είδαμε, ναι ή όχι? Το είδαμε. Ωραία. Από εκεί και πέρα, το μόνο που απομένει ουσιαστικά είναι να παραδεχτούμε ότι είμαστε ένα κρατήδιο μικρούλικο, το οποίο αποτελείται από πολλούς φτωχούλιδες και λίγους πλούσιους. Αλλά δυστυχώς αποτελείται από πολλούς φτωχούλιδες, όπως φυσικά και στην Τουρκία. Αλλά θα επαναλάβω το βασικό μου επιχείρημα με μια βασική διαφορά. Ότι αυτοί εκεί στην Τουρκία, προσέξτε λίγο τώρα τι θα κάνω, ό,τι και να βρούνε, κοιτάξτε λίγο πώς πάει το χέρι μου όμορφα, ό,τι και να βρούνε, κοιτάζουν να το αναδείξουν. Θα μου πεις, ατυχήσαμεν, γιατί εμείς πήγαμε για αεροδρόμιο και βρήκαμε αρχαία, όπως σχεδόν σε κάθε σπιθαμή αυτής της γης. Ναι, αφού είναι πανάρχαια αυτή η χώρα. Έτσι δεν είναι? Αφού είναι πανάρχαια, αφού κατοικείται από πάρα πολλές χιλιάδες χρόνια πριν αυτή η χώρα, είναι λογικό, έτσι, να υπάρχουν παντού αρχαιολογικά ευρήματα. Αλλά εμένα με ξεπερνάει ότι δεν μπορούμε να βρούμε διαθέσιμους ανθρώπους οι οποίοι θα κάνουν μια πάρα πολύ καλή εργασία και θα αναδείξουν κάποια πράγματα. Και φυσικά δεν χρειάζεται να πούμε ότι υπάρχουν αρχαιολόγοι ή ότι υπάρχουν ιστορικοί ή ερευνητές, όπως π.χ. ο Graham Hancock, ο οποίος ανέδειξε εκείνο εκεί. Τι θα έλεγες, αγαπημένη μου Κρήτη, αν ερχόταν, ας πούμε, ο Graham Hancock ή αν ερχόταν πώς το λένε τον Έλληνα, όχι Κατσούλο, κάπως έτσι, αυτός που μένει στην Ελβετία και έκανε το Ancient Aliens, έχει κανείς υπόψη του πώς το λένε αυτόν τον Έλληνα? Ή ακόμα και ο Ντένεκεν, αν ερχόταν εδώ πέρα και τα συνδυάζανε όλοι αυτοί με την αρχαία θεολογία, με τους τους αρχαίους αστροναύτες, έτσι, ancient astronauts και όλα αυτά. Ο Τσούκαλος, το θυμήθηκα, ο Τσούκαλος. Λοιπόν, πιστεύω ότι παραπέρα θα μπορούσαν κάπου αλλού να βρουνε λόφους, εκτός αν δεν βρίσκουνε. Αν δεν βρίσκουνε. Και να παλωτριώσουν, ρε φίλε, ή να αγοράσουν μία άλλη περιοχή. Βέβαια και εσείς εκεί στην Κρήτη, αν έχετε κάτι υπόψη σας σε λοφίσκο ή λόφο εκεί κοντά, μην τους το πουλήσετε εκατομμύρια. Εντάξει, κάντε λίγο μια υποχώρηση. Κάντε μια υποχώρηση για να μπορέσουν οι άνθρωποι λίγο να το δουλέψουν το πράγμα. Εντάξει, γιατί εδώ μιλάμε τώρα ότι αν γίνει σωστή ανασκαφή, έτσι, σοβαρή ανασκαφή από Έλληνες και Ευρωπαίους αρχαιολόγους, αυτό εδώ, όπως το βλέπετε τώρα, που λέτε ένα κυκλικό σταυρόσχημο είναι, με λίγες πετρούλες. Αν δεν είναι, γιατί δεν έχετε υπομονή να στείλω προς πάσα κατεύθυνση, έτσι, αορίστος θα το πω, ηλίθιοι. Δεν αναφέρομαι στο ΚΑΣ, αναφέρομαι σε όλους μας, εμείς όλοι. Γιατί να είμαστε τόσο ηλίθιοι και να λέμε αυτό που βλέπω είναι ένας σωρός από πέτρες, τίποτα παραπάνω? Δεν είναι. Αν κάνεις την ανασκαφή ολόκληρη, έτσι, θα δεις ότι δεν είναι ένας σωρός από πέτρες, ότι είναι κάτι το οποίο το ανέφερα πριν από λίγο, έτσι, ένα από τα top 10 μνημεία παγκοσμίως. Σημειώστε το αυτό.
που έχει πυραμίδες Γκίζας, Γκιομπέκλι Τέπε, Γκουνάνγκ Παντάνγκ, έχει το άλλο στην Καμπότζη, η τρέλα, στην Καμπότζη, το ναϊκό συγκρότημα, με τα γάλματα μπροστά, χαμός. Έχει απαγορευμένη πόλη, έχει πράγμα ρε παιδί μου, έχει. Έχει. Σου λένε όμως σοβαροί αρχαιολόγοι, έχει Γκιομπέκλι Τέπε, έχει Καραχάν Τεπέ, έχει ένα σωρό, ότι έχει και Περού. Εντάξει. Σου λένε όμως ότι αυτό εδώ περίμενε να το δεις ολοκληρωμένο. Περίμενε να το δεις ολοκληρωμένο πώς θα είναι και μετά. Δηλαδή στην αρχή βούλωνε ρε, όπως λέει και ένας φίλος μου, βούλωνε ρε. Ρε βούλωνε, έτσι, βούλωστο. Περίμενε να δεις τι θα σου δείξει και άστο μετά. Περίμενε και το καστέλι σου και το αεροδρόμιό σου και όλα. Θα γίνουν όλα, μην τρελαίνεσαι. Μην τρελαίνεσαι. Πάλι έτσι λέει ένας φίλος μου. Ηρέμησε λίγο, μην τρελαίνεσαι. Ηρέμησε λίγο. Βρείτε έναν άλλον λόφο. Δεν βρίσκεται, αγοράστε. Δεν βρίσκεται, χτίστε. Τι να σας πω, χτίστε ένα λόφο. Χτίστε ένα λόφο. 300 μέτρα, πάρτε χώμα, επιχωματώστε και χτίστε ένα λόφο ρε φίλε. Αν είστε μάγκες όπως ήταν οι αρχαίοι μηνύες, κάντε το και έτσι. Αρχιτέκτονες υπάρχουν, πολιτικοί μηχανικοί υπάρχουν, επιστήμονες υπάρχουν, έτσι, γεωλόγοι υπάρχουν, θα σας βοηθήσουν. Μόνο οι επιστήμονες της Ταρτάρια δεν υπάρχουν, αυτούς τους φάγατε όλους. Δεν αφήσατε κανέναν όρθιο για να μην μπορεί ο κόσμος να κάνει αυτά που έκαναν εκείνοι οι άνθρωποι. Λοιπόν, σωστό ο Διονύσης. Εάν βρίσκανε μια εκκλησία, τι θα κάνανε? Α, τέλειο το σχόλιο. Ξέρετε ποιος έγραψε το σχόλιο? Ο Διονύσης, ο Γατισταμάτης. Το Καρφιτσόνο. Αν βρίσκανε μια εκκλησία, τι θα κάνανε οι φίλοι μας οι Ορθόδοξοι χριστιανοί? Blessed be thy name. Κάποιες ώρες δεν παίζομαι. Holy Mary, blessed be thy name. Κλείνω. Κάντε κοινοποίηση, κάντε like. Να μην γίνουμε ξεφτύλα. Ξανά. Σαν νεότουρκοι. Γιατί από ό,τι φαίνεται οι Έλληνες ζουνε στην Τουρκία και εδώ ζουν νεότουρκοι. Εδώ ζουν νεότουρκοι και εκεί ζουν νεοέλληνες. Εγώ αυτό βλέπω. Όποιος θέλει όποιος θέλει ας μου στείλει προσωπικό μήνυμα ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Εγώ αυτό βλέπω. Εδώ μας βλέπω ραγιάδες ακόμα, μόνο που δεν φοράμε τουρμπάνια στο κεφάλι μας, και εκεί πάνε όλο πιο μπροστά. Όλο και πιο μπροστά. Κάπου θα υπάρχει η αιτία. Κάποια αιτία θα υπάρχει που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Κάτι παίζεται. Τι παίζεται άραγε? Το έλεγα προχθές σε ένα φίλο. Του λέω, ρε φίλε, τους καταλαβαίνω από 1 χιλιόμετρο. Μου λέει ποιους? Αυτούς που είναι στην πόλη, που είναι πολίτες και είναι Έλληνες. Λέω, τους καταλαβαίνω πραγματικά πανεύκολα. Από τι? Από την προφορά. Ποια προφορά μου λέει? Για να καταλάβεις, του λέω. Οι Έλληνες της πόλης που μιλάνε τουρκικά θα τους καταλάβεις από τον ήχο, τη φωνή, το πως λένε, για παράδειγμα, το «Siz kimsiniz», ενώ οι Τούρκοι λένε «Siz kimsiniz» ή «Siz kimsiniz» πιο χοντρά. Οι πολίτες θα το πούνε «Siz kimsiniz», «Siz kimsiniz», και λες, ρε φίλε, Έλληνας ή Ελληνίδα, βλέπεις και το πρόσωπο και βλέπεις, ας πούμε, χαρακτηριστικά τα οποία είναι ιωνικά, μικρασιατικά, ιωνικά, δεν έχουν καμία σχέση με μογγολόσχημα, με τουρκόσχημα. Οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί, έχουν στρογγυλό κεφάλι, πυκνό φρύδι και συνήθως, αν μπορούμε να τους πούμε, είναι και ψηλό άσχημοι. Έτσι. Καμία σχέση με τους Ίωνες. Καμία σχέση όμως με τους Ίωνες.
Και κάπως έτσι καταλαβαίνω πολλές φορές το πόσο εύκολο είναι να καταλάβει κάποιος τι έχει συμβεί στην παγκόσμια ιστορία. Τα έχουν αλλάξει όλα. Αυτά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.